Καλησπέρα σε όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης από τη Θεσσαλονίκη. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και κάνω βίντεο σχετικά με την αρχαία Ελλάδα, την ελληνική ιστορία και την ελληνική γλώσσα. Οπότε, αν σας ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα, κάντε εγγραφή στο κανάλι, χτυπήστε το καμπανάκι και φυσικά κάντε like για να μπορεί ο αλγόριθμος να σας προτείνει παρόμοια βίντεο με το σημερινό. Με βλέπετε, έχω μια μικρή ιωσούλα, αλλά το βίντεο είναι τόσο συναρπαστικό που δεν ήθελα με τίποτα να το αναβάλω. Η ασπίδα του Ηρακλέους. Ποιος την έφτιαξε, ποιος την φιλοτέχνησε? Φυσικά ο Ήφαιστος κατ' εντολήν του Διός. Και αυτό διότι ο Ηρακλής ήταν γιος του Διός και μάλλον ο Δίας, ο πατέρας των θεών και των ανθρώπων, ήθελε να έχει ο γιος του μία τόσο περίτεχνα διακοσμημένη και κατασκευασμένη ασπίδα. Αυτή η ασπίδα έχει να κάνει και με την ειρήνη και με τον πόλεμο, και χωρίς να σας πω περισσότερα, πάμε να ξεκινήσουμε την θεογονία του Ησιώδου όπως ακριβώς μας την περιγράφει ο ποιητής. Πάμε λοιπόν. Έτσι είπε και στις κνήμες του φόρεσε κνημίδες από ορίχαλκο λαμπρό, δώρα του Ηφαίστου ονομαστά. Κατόπιν θώρακα πέρασε γύρω από τα στήθη, όμορφο, χρυσό, πολυδιακοσμημένο, που του έδωσε η Παλάς Αθηνά, η κόρη του Διός, όταν για πρώτη φορά έμελε να ξεκινήσει τους πολυστένακτους άθλους. Κρέμασε γύρω από τους ώμους ο φοβερός άνδρας σιδερένια σπάθα που σώζει από τους κινδύνους. Κύλη φαρέτρα γύρω από τα στήθη του, δεμένη πίσω στις πλάτες, έριξε. Μέσα της άφθονα υπήρχαν βέλη που ρίγος προκαλούν και θάνατο μοιράζουν, κόβοντας την ανάσα. Μπροστά είχαν τον θάνατο και έσταζαν δάκρυα. Στη μέση ήταν ξυσμένα, μακρουλά, και πίσω καλύπτονταν με πτέρυγες μαύρου αετού. Πήρε το δυνατό απολάμποντα χαλκό δόρι, το ακονισμένο, και στο λαμπρό κεφάλι του φόρεσε κράνος καλοφτιαγμένο, ατσάλινο και διακοσμημένο, που εφάρμοζε στους κροτάφους και προστάτευε την κεφαλή του θεϊκού Ηρακλέους. Στα χέρια πήρε ασπίδα πολυδιακοσμημένη. Αυτήν ποτέ κανείς κτυπώντας την δεν την εράγησε, ούτε την έσπασε, θαύμα να την βλέπεις. Ολόγυρα ο κύκλος της έλαμπε από σμάλτο, λευκό ελεφαντόδοντο και χρυμπάρι και λαμπερό χρυσό, και ήταν περασμένη με στρώσεις κιάνου. Στη μέση ο φόβος ατσάλινος, ο δυσόνυμος, που προς τα πίσω κοίταγε με οφθαλμούς πυριλαμπής. Το στόμα του ήταν γεμάτο δόντια λευκά που το περιέτρεχαν φοβερά και άπλιστα. Στο βλοσιρό του μέτωπο η φοβερή Έρης πετούσε ξεσηκώνοντας μάχη ανδρών οι απάνθρωποι, που νου και φρένες παίρνει των ανδρών, οι οποίοι αντίπαλοι με τον ιό του Διός πάνε να χτυπηθούν. Οι ψυχές αυτών στον άδει μέσα χώνονται άθλια, και τα ουστά τους, σαν λιώσουν οι σάρκες κάτω από την φλόγα του Συρίου, σαπίζουν στην μαύρη γη. Παριστάνονταν ακόμη επίθεσης και οπισθοχώρησης, θόρυβος μάχης και φόβος και σφαγή ανδρών, και η Έρης και ο Κιδημός ορμούσαν, και η ολέθρια Κύρ άλλοτε ζωντανό που μόλις πληγώθηκε κρατούσε, άλλοτε αλάβωτο, άλλοτε νεκρό τον έσερνε από τα πόδια στον θόρυβο της μάχης. Φόρεμα γύρω από τους ώμους της είχε ρηγμένο, κόκκινο από το αίμα των ανδρών, κοιτώντας άγρια και βγάζοντας διαπεραστικούς βρυχιδμούς. Ήσαν μέσα εκεί και 12 φοβερά κεφάλια φιδιών απερίγραπτων, που προκαλούσαν τρόμο στα φύλλα των ανθρώπων της γης, οι οποίοι θα ήθελαν τον πόλεμο να φέρουν απέναντι στον γιο του Διός. Τα δόντια τους έτριζαν όταν ο γιος του Αμφιτρίωνος εμάχετο και έλαμπαν τα θαυμαστά του έργα. Ορατά ήταν και τα στίγματα πάνω στους φοβερούς δράκοντες. Ήταν βαθυγάλαζοι στις πλάτες και είχαν μαύρα
τα σαγόνια τους. Και ήταν εκεί αγέλες από αγριογούρουνα και λιοντάρια που κοιτάζονταν, θύμωναν και προχωρούσαν. Αυτόν οι στίχοι κοπαδιαστά εζήγωναν. Ούτε φοβόταν ο ένας τον άλλο και είχαν ορθές στο σβέρκο τις τρίχες τους και οι δυο. Ήδη κοιτόταν λεοντάρι μέγα και δύο κάπρι γύρω άψυχοι και έτρεχε στη γη το μαύρο αίμα τους. Αυτοί με εξαρθρωμένους τους αφιένες κοίτονταν σκοτωμένοι από τους βλοσιρούς λέοντες. Και εκείνα ακόμη πιο εξαγριωμένα ορμούσανε στη μάχη και τα δυο, τα άγρια γουρούνια και τα λεοντάρια με τα φλογερά τους μάτια. Και ήταν εκεί μάχη λαπηθών πολεμιστών γύρω από τον βασιλιά Κενέα και τον Δρίαντα και τον Πυρίθωο και τον Οπλέα και τον Εξάδιο και τον Φάλιρο και τον Πρόλοχο και τον Μόψο τον Αμπικίδη, τον Ταρίσιο, το Βλαστάρι του Άρεος, τον Θησέα τον Αιγίδη, τον Όμοιο με τους αθανάτους. Φτιαγμένοι από άργυρο χρυσά γύρω από το κορμί τους όπλα φορώντας. Κένταυροι από την άλλη τη μεριά ορθώνονταν αντίπαλοι γύρω από τον Μέγα Πετραίο και τον Άσβολο, τον Μάντι και τον Άρκτο και τον Ούριο και τον Μήμαντα με τα ολόμαυρα μαλλιά και τους δύο Πευκίδες και τον Περιμίδη και τον Δρίαλο, φτιαγμένους από άργυρο, στα χέρια έχοντας χρυσά τα ελάτινα κοντάρια τους και με ορμείο σαν να ήσαν ζωντανοί με τα δώρατα και τα ελάτινα κοντάρια τεντωμένα όλοι μαζί εμάχοντο. Εκεί και του Άρεως του Βλοσιρού στέκονταν οι γοργόποδοι ύποι ολόχρυσοι, εκεί και ο Άρης ο ίδιος ο σκληρός λαφυραγωγός το αιχμηρό του δόρυ στα χέρια του κρατώντας, προστάζοντας τους πρώτους στη γραμμή, από το αίμα κόκκινος, ως σαν ζωντανούς να γδίνει από τα όπλα τους ανεβασμένους στο άρμα του. Στο πλάι του στέκονταν ο Δήμος και ο Φόβος, λαχταρώντας στον πόλεμο των ανδρών να χυθούν. Εκεί ήταν και η θυγατέρα του Διός, η λαφυραγωγός Τριτογένεια, όμοια με αυτήν σαν τη μάχη να ήθελε να κορυφώσει, κοντάρι έχοντας στα χέρια και περικεφαλαία ολόχρηση και ασπίδα γύρω από τους ώμους και προχωρούσε στην φοβερή μάχη. Εκεί ήταν και ο ιερός όμιλος των αθανάτων. Στην μέση κιθάριζε ο ιός της Λιτούς και του Διός με τη χρυσή κιθάρα γλυκό τραγούδι. Ήταν και ο Όλυμπος, ο Άγιος Θρόνος των Θεών. Εκεί η συνάθρηση και γύρω πλούτη σε κύκλο στεφάνωναν την συνάθρηση των Θεών. Και οι θεές, οι πιερίδες μούσες, άρχιζαν το τραγούδι και έμοιαζαν γλυκά να τραγουδούν. Εκεί ήταν λιμάνι με όρμο βολικό της θάλασσας της Αδάμαστης, στρογγυλό, κυματόζωστο, φτιαγμένο από κασίτερο πεντακάθαρο. Στη μέση του πολλά δελφίνια εδώ και εκεί τραβούσαν παίζοντας όμοια με κολυμβητές και δύο δελφίνια αργυρά ξεφυσώντας τα άφωνα τα ψάρια κυνηγούσαν. Κάτω από αυτά έφευγαν τα ψάρια τα καμωμένα από χαλκό. Στην ακτή όμως στεκόταν ένας ψαράς και παραφύλαγε. Στα χέρια του πεζόβολο κρατούσε και έμοιαζε έτοιμος στα ψάρια να το ρίξει. Εκεί ήταν της Καλίκομης Δανάης το τέκνο, ο υπότης Περσεύς, που τα πόδια του δεν άγγιζαν την ασπίδα ούτε αλλού πιο πέρα, θαύμα μεγάλο να το είπεις, γιατί δεν στηριζόταν πουθενά. Έτσι χρυσό με τις παλάμες του το έφτιαξε ο ξακουστός κουτσός, ο ύφεστος, και γύρω από τα πόδια του πέδιλα φτερωτά φορούσε. Γύρω στους ώμους του σιδηρόδετο σπαθί κρεμόταν από χάλκινο αορτήρα και αυτός πετούσε όπως πετά η σκέψη. Και όλη την πλάτη εσκέπαζε η κάρα τέρατος φρικτού της γοργούς, όπου κάρα κεφάλι. Και ένα αργυρό τον τύλιγε σακούλι, θαύμα να το βλέπεις. Κρόσια ολόχρυσα λαμπερά κρέμονταν και γύρω στους κροτάφους του βασιλέα Άδου το κράνος εφορούσε, όμοιο με το τρομερό σκοτάδι της νυκτός. Και ο ίδιος, μοιάζοντας με κάποιον που βιάζεται και φοβάται, εμπρός ορμούσε ο Περσεύς ο Δαναίδης. Πίσω του οι γοργόνες οι φοβερές και δυσόνυμες πετούσαν και ήθελαν να τον επιάσουν. Και επάνω στο οχρό ατσάλι καθώς διάβαιναν, η ασπίδα αντιχούσε από τον μεγάλο θόρυβο.
Στις ζώνες τους από 2 δράκοντες αιωρούνταν και κύρτωναν τα κεφάλια. Έπαιζαν με τις γλώσσες τους. Τα δόντια έτριζαν με μανία κοιτάζοντας άγρια. Και επάνω στα φοβερά κεφάλια των γοργόνων σάλευαν ο μέγας φόβος. Επάνω από αυτές άνδρες εμάχοντο ζωσμένοι τα πολεμικά τους όπλα, καθώς οι μεν τον όλεθρο απέκροαν από την πόλη και τους γονείς τους, οι δε ποθούσαν να την εκπορθήσουν. Πολλοί εκείτονταν νεκροί, μα περισσότεροι συμπλέκονταν και πολεμούσαν. Ενώ οι γυναίκες επάνω στα καλόχτιστα χάλκινα τείχη έσκουζαν τσιριχτά και ξέσκιζαν τα μάγουλά τους, ως αν να ήταν ζωντανές, έργα του ηφαίστου του ξακουστού. Και οι άνδρες, όσοι ηλικιωμένοι ήσαν και τους είχαν τα γυρατιά λυγίσει, συγκεντρωμένοι από τις πύλες έξω, είχαν τα χέρια υψωμένα προς τους μακάριους θεούς για τα παιδιά τους φόβο νιώθοντας. Και εκείνοι πάλι εμάχοντο. Πίσω από αυτούς οι σκοτεινές οι κύρες, τρίζοντας τα λευκά τους δόντια, με μάτια άγρια, βλοσιρές, αιματωμένες, φοβερές, διαγωνίζονταν επάνω στους νεκρούς. Όλες επιθυμούσαν αίμα να πιούνε μαύρο, και όποιον προτάρπαζαν πεσμένον κάτω ή μόλις τραυματισμένο να πέφτει, γύρω από αυτόν τα νύχια τα μεγάλα έμπηγαν και η ψυχή κατέβαινε στον Άδη, στον Τάρταρο τον κρυερό. Άλλες μόλις εχόρτασε η ψυχή τους αίμα ανθρώπινο, το πτώμα πίσω το έριχναν και στον θόρυβο και στον αγώνα του πολέμου ξαναορμούσαν και πήγαιναν. Τις παραστέκαν η Κλωθό και η Λάχεσης. Η Άτροπος όμως, που ήταν κοντύτερη στο ανάστημα, δεν φαίνονταν πια θεά μεγάλη, αλλά αυτή βεβαίως ήταν εξοχότερη από τις άλλες και πρεσβύτερη. Όλες μαζί γύρω από πτώμα ανδρός μάχη εστίσανε σκληρή. Η μία την άλλη αγριοκοίταζε θυμό γεμάτη, ενώ τα χέρια τα θρασιά άπλωναν και τα νύχια. Κοντά σε αυτές στεκόταν η Αχλής, η ελεηνή και φοβερή, χλωμή ξερακιανή με πρισμένα πόδια, από την πείνα ζαρωμένη, ενώ στις άκρες των χεριών της νύχια μακριά επρόβαλαν, από τα ρουθούνια της μύτης μίξες έρεαν, από τα μάγουλά της αίμα έσταζε στη γη. Στεκόταν γκριμάτσες κάμνοντας με τα χείλια πέσιες, ενώ σκόνη πολύ στους ώμους της είχε κατακαθίσει και ήταν στα δάκρυα βουτυγμένη. Και ήταν στο πλάι πόλης ανθρώπων με πύργους όμορφους. 7 πύλες χρηστές την περιτριγύριζαν, καλοπροσαρμοσμένες στα υπέρθυρα. Οι άνδρες σε πανηγύρια και χορούς ετέρποντο. Άλλοι πάλι σε καλότροχο αμάξι νύφοι οδηγούσαν σε έναν άνδρα και τραγουδούσαν μακρόσυρτο τραγούδι γάμου. Απ' τα δαδιά τα αναμένα που τα κρατούσαν δούλες, λάμψη μακριά σκορπούσε. Αυτές μπροστά ευάδιζαν χαρά γεμάτες από την πομπή. Πίσω τους έρχονταν όμιλοι που χόρευαν και τραγουδούσαν. Αυτοί με την συνοδεία της λιγερόηχης φλογέρας τραγουδούσαν με το απολό τους στόμα και γύρω τους σκορπούσε η ηχό. Και οι κόρες στον ήχο της κιθάρας έσερναν χορό λαχταριστό. Οι νέοι από την άλλη μεριά ευθυμούσαν από τους ήχους του αυλού, άλλοι χορεύοντας κάτω από τους ρυθμούς της ορχήσεως και του τραγουδιού και άλλοι γελώντας δίπλα στον αυλητή και άλλοι μπροστά επήγαιναν. Και όλη η πόλη στα γλέντια στους χορούς, στα πανηγύρια είχε παραδοθεί. Άλλοι μπροστά στην πόλη καβάλα, στις ράχες των ύπων έτρεχαν. Αγρότες με τα άρωτρα την Άγια Γη έσκιζαν με τους χιτώνες κομψά ανασκουμπομένους. Και ήταν πολλά σπαρτά του στοθερισμού την ώρα. Άλλοι τα στάχια τα γυρτά από το βάρος του καρπού τους θέριζαν με κοφτερά δρεπάνια της Δήμητρας το σιτάρι. Άλλοι τα έδαιναν σε δεμάτια και στο αλόνι τα έριχναν, άλλοι με δρεπάνια στα χέρια τριγούσανε στα φύλλα και άλλοι μετέφεραν κοφίνια παίρνοντας από τους τριγητές λευκά τσαμπιά και μαύρα, κλιματαριάς μεγάλης φύλλα γεμάτης και έλικες αργυρούς. Αυτοί μετέφεραν κοφίνια. Κοντά σε αυτούς
ήταν κλιματαριά χρυσή, έργο λαμπρό του συνετού Ηφαίστου, με φύλλα που εσύοντο και αργυρά στηρίγματα, στα φύλλα φορτωμένοι που έπαιρναν να μαυρίζουν. Άλλοι πατούσαν στα φύλλα, άλλοι κρασί αντλούσαν και άλλοι πυγμαχούσαν και πάλευαν. Άνδρες κυνηγοί πάλι γοργόποδες λαγούς εκυνηγούσαν και μπρος 2 σκυλιά σουβλερόδοντα πάσχιζαν να τους πιάσουν και οι λαγοί έτρεχαν να γλιτώσουν. Πλάι σ' αυτούς παράβγαιναν οι πις, για το βραβείο αγωνίζονταν και μοχθούσαν. Επάνω σε καλόπλεχτα αμάξια οι ενίοχοι τους ύπους κέντριζαν να τρέχουν, αφήνοντας τα χαλινάρια χαλαρά και τα άρματα τα στερεοφτιαγμένα πετούσανε κροτώντας και οι τροχοί μεγάλο θόρυβο έκαμναν. Αυτοί βρίσκονταν σε αδιάκοπο αγώνα, αλλά ουδέποτε σε αυτούς κατακυρώθηκε η νίκη και άκριτο έμενε το βραβείο που ήτανε μπροστά τους, τρύπους χρυσούς, έργο λαμπρό και αυτό του Ηφαίστου. Γύρω από τον κύκλο της ασπίδος έρεε ο ωκεανός πλημμυρισμένος και όλη την πολυκόσμητη αγκάλιαζε ασπίδα. Κύκνοι ψηλά πετούσαν, κρόζοντας δυνατά και πολλοί άλλοι στην επιφάνεια του ύδατος κολυμπούσαν, ανάμεσά τους ψάρια σάλευαν. Θαύμα οφθαλμών και για τον βαρύκτυπο ακομιδία που με την θέληση του ο Ήφαιστος έκαμε τη μεγάλη και στιβαρή ασπίδα με τα επιδέξια χέρια του. Αυτήν ο Ανδρείος γιος του Διός την έπαλε με δύναμη ο Ηρακλής. Πήδηξε ανάλαφρος στο αλογόσυρτο αμάξι, όμοιος με αστραπή του ασπιδοφόρου Διός, στο άρμα το καμπυλωτό ανεβασμένος ο δυνατός Ιόλαος το διήφθηνε. Και κάπου εδώ τελειώνει η ασπής του Ηρακλέους. Σε επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε φυσικά για την μονομαχία ανάμεσα στον Ηρακλή και τον Κύκνο, τον γιο του Άρη. Οπότε όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι και θέλετε να μην χάσετε εκείνο το επεισόδιο, κάντε εγγραφή και φυσικά κάντε like στο σημερινό το βίντεο για να ξέρει ο αλγόριθμος τι σας αρέσει και τι όχι. Ελπίζω να σας άρεσε η σημερινή εκπομπή. Νομίζω ότι είχε πάρα πολύ ωραία ροή. Μου άρεσε τρομερά ο Ησίωδος. Τον διάβασα χθες προκαταρκτικά μία φορά για να ξέρω τι με περιμένει. Πιστεύω ότι είναι μια από τις λαμπρότερες περιγραφές που έχουν γίνει ποτέ από ποιητή. Νομίζω ότι η περιγραφή έχει τόση λεπτομέρεια που η φαντασία σου μόνο που το ακούς φεύγει. Οπότε πιστεύω ότι αξίζει όλοι να κάνετε ένα like στην σημερινή εκπομπή και φυσικά να την μοιραστείτε με τους φίλους σας. Τώρα, πριν κλείσω την εκπομπή, να σας προτείνω όπως πάντα 2 βίντεο. Το ένα είναι φυσικά το best seller του καναλιού, η αλήθεια για την μούμια των Μυκηνών, και το άλλο απόδειξη ότι υπερφυσικά όντα έχτισαν τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Αυτά από μένα, εύχομαι το βίντεο να σας άρεσε. Καλό βράδυ και τα λέμε αύριο το βράδυ στις 22:30. Να είστε όλοι καλά θετικοί μου. Καλό βράδυ. Γεια σας.